Αν μείνω ακόμα 2 λεπτά έτσι, εδώ θα με πάρει ο ύπνος. Και εγώ σε λίγο θα πεθάνω από την κούραση. Αλλά έχω ένα σχέδιο. Σιγά μην έχεις σχέδιο. Έτσι όπως είσαι τιμόρροπος. Αλήθεια, είμαι τιμόρροπος. Ταύρος είμαι. Σαν αγάπη παλιά, όμως βγάζεις εξέφοντα νέα. Σαν από πάντα μαζί, τόσο γενναία. Να περνάνε εποχές και τα δέντρα και η πόλη στα τρένα. Σαν από πάντα εμείς, τόσο τυχαία. Πώς αξίζει τον κόπο. Τόσα αγαπώ, τονισμένο με κάθε του τρόπο. Να λέω η ζωή πώς αξίζει τον κόπο. Πώς αξίζει τον